Χαίρετε, χαίρετε. Σήμερα το Ινστιτούτο Ανθρώπων Όψης θα σας παρουσιάσει από τη σειρά «Ιστορίες μετανόησης» ένα αληθινό παραμύθι με τίτλο «Η Άνοιξη που μοσχοβολά Πασχαλιά, οικογενειακή συμφιλίωση», τη Τσουκνίδα Φωτεινή Ανθουλάκη, ψυχολόγου ψυχοθεραπεύτρια. Μέσα στο πολύχρωμο θεραπευτικό παραμύθι διαβάζουμε όμορφα οικογενειακά μηνύματα συμφιλίωσης. Στο μαγικό κόσμο των χρωμάτων, τη ζωγραφική των εικόνων, η Μαριάμ Νεφέλη Κανάκη. Αξίζει να το διαβάσουν οι γονείς στα παιδιά, αξίζει να το διαβάσουν οι δύο σύζυγοι μαζί. Εάν χρειάζεται και εσύ ένα αληθινό πολύχρωμο παραμύθι με όμορφα οικογενειακά μηνύματα που μοσχοβολούν Πασχαλιά, στείλε μήνυμα εδώ.